Καλημέρα, καλημέρα. Πάμε να αρχίσουμε όμορφα τη μέρα μας με ένα υπέροχο σετ. Υπέροχα τα χρώματά του. Είναι εκπληκτικό αυτό το μπλουζάκι το πράσινο με ωραία λεπτομέρεια τσεπούλα εδώ. Είναι ύφασμα και σμιάζει με τζιν και έχει πάνω έτσι πολύ ωραίο print με φινικάκια. Έχουμε πάει Χαβάη, παιδιά. Έχει πολύ ωραία στάμπα και στην πίσω του μεριά. Είναι φανταστικό. Γράφει Wave Surf. Είναι δηλαδή για τους μικρούς σερφερ του μαγαζιού. Και από κάτω η υπέροχη βερμουδίτσα με το ίδιο print ακριβώς όπως έχει στο τσεπάκι του, με κορδονάκι. Να σας πω ότι στα μικρότερα νούμερα, γιατί βγαίνει και σε μικρότερα, ξεκινάει από 4 ετών, δεν υπάρχει κορδόνι. Το κορδόνι ξεκινάει από το 8 και πάνω. Εντάξει, γιατί οι μικροί μας φίλοι δεν πρέπει να έχουν κορδόνι, να μην έχουμε κάποιο ατύχημα με τα κορδονάκια στα παιδάκια μας. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Το σετ είναι αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο και να ξαναπώ λίγο τα νούμερα. Από 4 έως και 14. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.